2-0 η πλεομάδα. Συνεχίζουμε με Σεντά και Νεφισέ. Έτοιμες? Πάμε Νεφο! Έχουν γρήγορα και οι δύο κοπέλες. Παρέμειναν στις χθεσινές συνθέσεις. Νεφισέ στην πλεομάδα και χάρηκε ιδιαίτερα γι' αυτό. Η Σεντά στην κόκκινη ομάδα για να στηρίξει και την Κατερίνα Δαλάκα. Και οι δύο ένιωσαν έκπληξη για την ψήφισή της. Η Σεντά μάλιστα συμπλήρωσε ότι δεν θα είναι δύσκολη υπόθεση για τη Δαλάκα η μονομαχία, αλλά για τους υπόλοιπους που θα πρέπει να την αντιμετωπίσουν. Υπάρχει μια ξεκάθαρη ρήξη στην κόκκινη ομάδα ανάμεσα στην Κατερίνα και τα τρία αγόρια. Με παρόμοια ταχύτητα και οι δύο παίκτριες. Η Νεφισέ, να υπενθυμίσω, χθες έφερε ένα πόντο. Η Σεντά ήταν καταπληκτική με το ρεκόρ πίστα στο 1-10. Έφερε 2. Πάμε να δούμε τις βολές. Αστοχή η Νεφισέ. Πρώτη μπάλα για τη Σεντά. Δεν θα κάνει πρώτη η Νεφισέ. Κάνει δεύτερη μπάλα η Σεντά, τρέχει να μαζέψει. Έκανε γρήγορο reset. Τώρα θα πετύχει πρώτη μπάλα. Όχι, παραλίγο να μπει εκεί. Θα βάλει μια μπάλα στο καλάθι. Δεύτερη και για την Νεφισέ. Ισοφάρισε. Η Σεντά θα κάνει άλλη μια μπάλα. Άλλες δύο θέλει για να βάλει και την κόκκινη ομάδα στο σκορ. Πάμε Νεφο, πάμε! Η Σεντά θα κάνει άλλη μια μπάλα. Μια τελευταία μπάλα θέλει για να κάνει το 2-1. Θα κάνει γρήγορο reset την Νεφισέ. Πάμε Νεφο, πάμε! Παίρνει θέση και πάλι Σεντά άλλη μια μπάλα. Το καταφέρνει Σεντά 2-1 το σκορ.